Όχι ρε, όχι ρε. Άντε τώρα, αυτά είναι. Έλα ρε απέναντι ο καθένας. Όχι μάνα. Γκολ. Μπράβο ρε. Μπράβο. Αυτό που έβαλε το γκολ. Ναι. Ο Τροβολάς. Έλα μόλις. Τι τροβολάς ο Βασίλη. Μπράβο Αντρέα! Τι Αντρέα ρε μαλάκα. Το Παόκι. Μπράβο Παόκι! Μαλάκα. Μπράβο. Κάτω ρε. Όχι ρε. Όχι ρε. όλα αυτά γιατί δεν είναι προπονία. Όχι. Κάντο τάκλινγκ εκεί πάρ' το κεφάλι. Όχι ρε. Όχι ρε, γκολ είναι. Η φάλτσα, έχει πολλά φάλτσα. Πώς θα πούτα ρε. Εδώ, στον Όντα. Για την ενημέρωση και εμείς ο γύρος. Δεύτερο γκολ. Ένα. Μπράβο Αντώνη, μπράβο! Τα είναι καλά μου ότι στην κερκίδα είναι καλύτερα. Ναι, βλέπεις τώρα. Πέραντι ρε! Μαλάκας, δεν πέφτει ρε. Πέσε ρε μαλάκα! Σε τραβάει την φανέλα ρε μαλάκα, πέσε! Πέσε κάτω να στο δώσει, όρθιο θα στο δώσει. Δεν έχει δώσει ποτέ όρθιο πέναντι στο τράφικο. Ποτέ δεν έχουν. Έχει πάρει ο Ολυμπιακός. Άλλο αυτά στον Ολυμπιακό. Αμέσως ιάζα. Ο Ολυμπιακός θα έχει πάρει όλα. Έτσι το είπα εγώ, αμέσως θα πεταχθείς. Διώξε. Από τη Ρετσού. Μόνος είσαι ρε πούστη μου. Μπάλα είναι. Αυτό που είναι ένα. Φύγε ρε! Φύγε! Δώσε από εδώ αμέσως ρε! Από εδώ ρε αμέσως. Από εδώ αμέσως. Έλα ρε μαλάκα Αντρέα, κάτω καλύτερο! Άντε γαμίσου! Παίξε μπάλα! Μην τον βρεις και εσύ ρε τώρα ρε, είναι που... Όχι ρε Πούστη Μίτσο, όχι ρε Πούστη Μίτσο, τι έκανε ρε Πούστη Μίτσο. Τσάφο. Άντε για 3-1-2-2. Δωρή, όχι σου λέψει αυτό μπανταζόρο. Offside! Offside. Μπράβο. Offside, άστον. Offside, άστον.